έχει το λόγο. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε και ευχαριστώ όλους για τις θερμές σας ευχές. Προσβλέπω σε στενή συνεργασία και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η Ελλάδα θα συμβάλλει πάντοτε επικοδομητικά, αποφασιστικά σε φιλοευρωπαϊκές λύσεις σε όλα τα προβλήματα που μας απασχολούν. Θερμά επίσης συγχαρητήρια στους Ολλανδούς φίλους για την εθνική γιορτή. Αυτή η διαπραγμάτευση για τη νέα ΚΑΠ και το νέο πολιετές δημοσιονομικό πλαίσιο είναι μια διαπραγμάτευση που γίνεται κάτω από συνθήκες σύνθετες, εξαιρετικά σύνθετες. Προσπαθώ να θυμηθώ στο παρελθόν και δεν νομίζω ότι υπάρχει αντίστοιχο προηγούμενο αυτές οι συζητήσεις να γίνονται σε συνθήκες έκτακτες. Πάντοτε είχαμε ένα κόσμο λογικό που μας περιέβαλε όταν συζητούσαμε αυτά τα θέματα. Όχι πια. Αυτή η διαπραγμάτευση γίνεται σε συνθήκες διαδοχικών κρίσεων, ενεργειακών, γεωπολιτικών, εντάσεων και αν είναι μια βεβαιότητα που προκύπτει είναι ότι σε αυτές τις συνθήκες η επισιτιστική ασφάλεια δεν μπορεί δυστυχώς πλέον να θεωρείται δεδομένο. Κάτι δεδομένο όπως ήταν στο παρελθόν. Γι' αυτό και η εισοδηματική στήριξη δεν είναι απλώς ένα χρηματοδοτικό εργαλείο της νέας ΚΑΠ, είναι ένα εργαλείο στρατηγικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα εργαλείο για την ανθεκτικότητα και τον τύπο των κοινωνιών που θέλουμε να χτίσουμε στην Ευρώπη στο μέλλον. Η Ελλάδα θεωρεί ότι η νέα ΚΑΠ πρέπει να διατηρήσει τον πανθομολογούμενο, ισχυρό, κοινό, ευρωπαϊκό χαρακτήρα με σαφείς κανόνες που θα διασφαλίζουν ίσους όρους ανταγωνισμού, συνοχή και ασφάλεια δικαίου για όλους. Πρέπει όμως ταυτόχρονα να αναγνωρίσουμε ότι η ευρωπαϊκή γεωργία ολοένα και περισσότερο χαρακτηρίζεται από μεγάλη ποικιλομορφία. Οι φυσικές συνθήκες, οι δομές των εκμεταλλεύσεων, το κόστος παραγωγής δεν είναι το ίδιο μεταξύ κρατών μελών και περιφερειών. Για χώρες όπως η δική μου, με έντονη νησιωτικότητα, ορεινότητα, μικρό και μεσαίο κλήρο, η απαραίτητη ευελιξία στην εφαρμογή της εισοδηματικής στήριξης αποτελεί προϋπόθεση, καθοριστική προϋπόθεση για να έχουμε μια πολιτική δίκαιη και αποτελεσματική. Γι' αυτό θεωρούμε ότι στο μέλλον η πολιτική μας πρέπει να συνδυάζει σε ουσιαστικό βαθμό όλες αυτές τις ευρωπαϊκές αρχές, αλλά ταυτόχρονα και την απλοποίηση των διαδικασιών, την τήρηση της επικουρικότητας, να λαμβάνει υπόψη τις ιδιαιτερότητες του κάθε κράτους μέλους, να αναγνωρίζει ότι παρά τις καλές προθέσεις, πολλές φορές η ΚΑΠ μπορεί να οδηγήσει σε ανισορροπίες. Τώρα, σε ό,τι αφορά το degressivity and capping, τους μηχανισμούς φθήνουσας κλίμακας και ανώτατου ορίου, αναγνωρίζουμε το στόχο μιας δικαιότερης κατανομής της στήριξης. Ωστόσο, και εδώ συμφωνώ απόλυτα με τον Επίτροπο, η αναδιανομή δεν μπορεί να αποσυνδεθεί από την παραγωγική πραγματικότητα που έχουμε μπροστά μας. Χρειαζόμαστε κοινή λογική, χρειαζόμαστε κάποια ευελιξία και χρειαζόμαστε κάποια ματιά αναπερίπτωση. Πρέπει λοιπόν να λαμβάνουμε υπόψη αυτές τις ιδιαιτερότητες, το πώς συμβάλλουν στην απασχόληση, στις επενδύσεις, στην επισιτιστική ασφάλεια. Παράλληλα, η ανανέωση των γενεών πρέπει να παραμείνει η κοινή μας προτεραιότητα και αυτή όμως είναι μια μετάβαση που πρέπει να γίνει με έναν κοινωνικά βιώσιμο τρόπο. Στην περίπτωση των συνταξιούχων αγροτών, ιδιαίτερα σε χώρες όπου οι αγροτικές συντάξεις παραμένουν πολύ χαμηλές και η αγροτική δραστηριότητα ουσιαστικά στηρίζει τη ζωή στην ύπαιθρο, και εδώ χρειαζόμαστε ευελιξία στα κράτη-μέλη. Δεν θα καταφέρουμε τη γενεακή ανανέωση μέσω περιορισμών. Θα την καταφέρουμε μέσω θετικών κινήτρων για τους νέους. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι,
Επαναλαμβάνω κλείνοντας ότι η νέα ΚΑΠ πρέπει να είναι πιο στοχευμένη, πιο δίκαιη, πιο απλή, πιο γρήγορη, πιο συνεκτική, αλλά ταυτόχρονα να παραμένει και μια πολιτική που προστατεύει το βασικό ζητούμενο, την παραγωγή των τροφίμων και την ανθεκτικότητα και ανάπτυξη της υπαίθρου. Εξυπακούεται ότι χωρίς έναν επαρκή προϋπολογισμό αυτές οι αρχές δεν θα είναι δυνατές. Αλλά η συμφωνία είναι εφικτή. Θα πετύχουμε μόνο αν οι Ευρωπαίοι αγρότες αισθανθούν ότι και η νέα ΚΑΠ θα παραμένει δίπλα τους. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, Μαργαρίτη. Ακολουθεί η Εσθονία, μετά η Φινλανδία και έπειτα η Πολωνία.